Αχ, τι θα πληρώσω πάλι. Για να το δω. Πάρτο! Αγαπητέ Άγιο Βασίλη, φέτος τα Χριστούγεννα θέλω ένα iPhone 15 Pro Max, ένα PlayStation 5, μια Ferrari. Τι να αυτά ρε! Αυτά είναι τα πράγματα που θα μου φέρει ο Άγιος Βασίλης. Λοιπόν, άκουσε να δεις, μου είπα ταξωτικά ότι ο Άγιος Βασίλης φέτος είναι άρρωστος. Δεν νομίζω να έρθει να σου φέρει το δώρο σου. Μπαμπά, μη λες ψέματα, οι Άγιοι δεν αρρωσταίνουν. Ναι, αλλά άκουσα ότι έχει να πάει τα δώρα σε πολλά παιδιά. Δεν θα προλάβει να φέρει και το δικό σου. Δεν πειράζει, του χρόνου. Ψέματα λες, κάθε χρόνο μου φέρνει ο Άγιος Βασίλης το δώρο μου. Θα σου πω κάτι, αλλά μην το πεις σε κανέναν. Ο Άγιος Βασίλης δεν έχει τόσα λεφτά να σου πάρει αυτά τα πράγματα. Καλά, αφού ταξωτικά τα φτιάχνουν αυτά. Δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης. Έμα πια, είναι όλα ψέματα. Δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης. Η ζωή μου καταστράφηκε. Άρα θα μου τα πάρεις εσύ όλα αυτά που ζήτησα. Έχω κάνει ηλίθιο παιδί.